Μόλις κυκλοφόρησε το καινούργιο game Suicide Squad Kill the Justice League. Ένα παιχνίδι που περίμενα καιρό καθώς είμαι fan της σειράς Batman Arkham Series. Και επιτέλους μπορούμε να το απολαύσουμε σε όλες τις κονσόλες της νέας γενιάς αλλά και στο PC όπου παίζω εγώ. Μην βλέπετε ότι κρατάω Xbox controller. Είναι ένα action shooter παιχνίδι το οποίο μπορεί να παίξει μόνο σου αλλά και multiplayer με την παρέα σου καθώς μπορείτε να παίξετε μέχρι και 4 άτομα και να έχετε όλους τους χαρακτήρες. Link θα βρείτε κάτω στην περιγραφή για το site της CD Media όπου θα βρείτε πολύ περισσότερες πληροφορίες για το παιχνίδι αλλά και τρόπους στους οποίους μπορείτε να το αποκτήσετε. Όπως πάντα βάζω όλα τα γραφικά στο high για να βλέπετε αυτά τα βίντεο στην καλύτερη δυνατή ανάλυση, να χαζεύουμε τα games έτσι όπως θα έπρεπε να παίζονται. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Η ιστορία είναι πολύ ιδιαίτερη και όταν είχα ακούσει για πρώτη φορά αυτόν τον τίτλο Kill the Justice League, μου σε φάση γιατί είμαστε κακοί. Harley Quinn λοιπόν. Αχ, Μετρόπολης. Το concept βρίσκεται στη Μητρόπολη λοιπόν. Μας μιλάει η Amanda Waller η οποία είναι μια τύπισσα. Όσοι έχετε δει και την ταινία, γιατί υπάρχει ταινία η Suicide Squad, η οποία απειλεί τους κακούς ότι αν δεν κάνουν αυτά που τους λέει θα τους σκοτώσει. Boomerang. Έχουμε 4 κεντρικούς χαρακτήρες. Όπα. Για να δούμε. Okay, λοιπόν, είναι action shooter το παιχνίδι. Αυτό είναι το concept, third person κιόλας. Αυτός είναι ο Boomerang. Έχουμε νομίζω τον Boomerang, έχουμε τον King Shark, έχουμε την... Ωρε φίλε, έχουμε την Harley Quinn εννοείται. Wall Climb, είναι open world παιχνίδι. Όπως είπαμε θυμίζει την σειρά Arkham του Batman. Oh, jetpack! Okay, δεν ξέρω τι συμβαίνει προφανώς. Wow, wow, wow. Έλα. Nice. Okay, μαθαίνουμε λίγο τα κουμπιά προφανώς. Είναι το tutorial. Έχει πολλές κινήσεις, ανυπομονώ να παίξω ξύλο. Α, να το. Έλα. Τι άλλο ζήτουσα. Έλα ρε. Okay, okay. Λοιπόν, πάμε να χρησιμοποιήσουμε λέει το jetpack. Μπορούμε να πυροβολάμε. Καθώς έχουμε και jetpack προφανώς και μπορούμε. Okay. Είναι λίγο ιδιαίτερο θα έλεγα το combat system. Έχει και στοιχεία... Wow, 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 wow. Okay. Έχει και στοιχεία RPG ίσως δηλαδή. Nice. Sniper enemies. Okay. Βάζουμε sniper, στοχεύουμε και... Ωρε φίλε, 42 καπαντά... Παίζει να τον πέτυχα critical εκείνον. Nice. Kickstart. Okay, υπάρχει τρόπος να μην χαλάει το jetpack μας. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και εκεί που νομίζουμε ότι θα ζεσταθεί, το πατάμε και συνεχίζουμε. Okay. Εννοείται αυτό το σημείο να σου πω ότι η εταιρεία μου έχει στείλει το παιχνίδι για να το τσεκάρω. Οπότε τους ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν εδώ την ευκαιρία. Δεν ξέρω αν θα το κάνουμε σειρά στο κανάλι. Αν μας τραβήξει ιστορία, αν εσείς το θέλετε, γράψτε το κάτω στο σχόλιο για να το κάνουμε. Γενικά είναι το στυλ παιχνιδιών που μου αρέσουν, δηλαδή single player games με μια ωραία ιστορία η οποία θα μας κρατήσει. Και η συγκεκριμένη έχει να κάνει με την λεγιόν αυτήν των κακών υπερηρών. Βασικά, γιατί δεν λέω για λεγιόν των υπερηρών, είναι η Suicide Squad, η ομάδα. Η ομάδα αυτοκτονίας, η οποία θα δώσω λίγο σπόλι γιατί προφανώς είμαι διαβασμένος, πρέπει να σκοτώσει τη Λεγιόν των Υπερηρώων. Αλλά, υπάρχει αλλά, γιατί θα τη σκοτώσει, ελπίζω να το μάθουμε σήμερα. Λοιπόν, τι άλλο κάνουμε, χειροβομβή. Okay. Νομίζω ότι ο Deadshot, παιδιά, θα μου αρέσει πάρα πολύ σαν χαρακτήρας. Τώρα, πάμε εδώ λίγο, λέει, να αποφύγουμε την ασπίδα. Όπα, αστόχησα. Βαθμό της δυσκολίας προφανώς και δεν είναι στο easy. Μπορώ να βαρέσω και έτσι. Okay. Oh, και αυτό μας κάνει. Okay. Και αυτό μας κάνει. Νομίζω ότι έτσι θα παίζω, παιδιά. Χωρίς στόχο. Δεν χρειάζεται να έχω στόχο. Ω, πες μου τώρα θα πάρουμε το Shark. Μ' αρέσει. Έτσι πρέπει να ξεκινάνε τα games, παιδιά. Με μια καλή εισαγωγή. Ειδικά παιχνίδια τα οποία έχουν ιδιαίτερα mechanics να τα μάθεις. Πρέπει να καταλαβαίνεις τι γίνεται. King Shark, λοιπόν. Προφανώς και ο καφεδάκι μαζί μου, οπότε ελπίζω να έχετε αράξει κι εσείς. Ναι, μπράβο, τώρα το θυμάμαι από την ταινία. Ο τύπος είναι πανέξυπνος. Reach the Daily Planet, λοιπόν. Κάνεις έρευνα, λέει. Κάποιος, παιδιά, τους έκαψε. Πρέπει να τη ζήσεις. Οκ, είναι πιο αργός, παιδιά, προφανώς. Λοιπόν, όχι, όχι, δεν είδες τίποτα. Το κρατάμε πατημένο και, ωωω,
Okay, super άρμα. Και πες μου ότι όταν θα σκάει προφανώς. Λοιπόν, και αν θέλουμε να πάμε ψηλά, πατάμε αυτό εδώ το κουμπί και πάμε ψηλά. Η αλήθεια είναι θέλω να δω τη Harley Quinn περισσότερο. Λογικό κιόλας. Και... Μακάρι να υπήρχαν εχθροί εδώ, λέει. Υπάρχει τρόπος να φτάσω εκεί. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει. Κρατάω πατημένο αυτό και πετάγομαι μία φορά. Δύο φορές, τρεις φορές, τέσσερις φορές και μπορώ να πέσω και έτσι. Nice. Ωραία. Και τώρα από εδώ. Ο τύπος κόβει. Άου. Βάρα τους ρε. Με αυτό το κουμπί βαράει. Οκ, λογικό. Μπαίνει μέσα ρε φίλε, τα δίνει όλα. Τα δίνει όλα, δεν χαρίζει. Δεν είναι τώρα σαν τον Deadshot, όχι, είναι επιθετικός. Φως Vanquish, τους καθάρισες λέει. Μου διδάσκει μίλη και που να ξέρε ρε φίλε. Λοιπόν, κάτσε να το φορτίσω. Κατεβαίνω, μπαμ, όχι, πάμε ξανά. Έλα, δώσ' το μία. Θέλω να δω πως γίνεται να σκάσω το κεφάλι τους πάνω. Μπαμ! Σωστό κι αυτό. Και πάμε. Μπομ! Πρέπει να στοχεύω λίγο καλύτερα. Πάρτο! Δες μου τον έστειλα. Πάρτο! Nice. Ρε φύγε από εδώ ρε μπρο, σου είπα. Και εσύ ρε μπρο. Πες μου τι ξανά... Μπρο, πες να ξανάρχονται αυτοί. Έλεος! Έλεος! Λοιπόν, πάμε τώρα να συναντήσουμε την ομάδα μου! Όχι! Πάρα λίγο απέσω. Καλησπέρα! Συναντηθήκαμε. Deadshot, τι κάνει? Πού είναι η Harley και ο Boomerang? Δεν είναι μαζί σου λέει, αυτό είναι το πρόβλημα. Είχα θεωρήσει ότι σαν χαρακτήρες δεν θα είναι ωραίοι, ξέρετε, εγώ είμαι πιο πολύ της DC ρε φίλε του Batman, του Flash, του Arrow. Ξέρεις, αυτοί είναι λίγο πιο δεύτεροι χαρακτήρες. Παρ' όλα αυτά, έχουν αυτές τις τρολιές τώρα ο τύπος. Απλά κατορούσε ξέρω σε μια γωνία. Ο Boomerang έχει μια σνάιπεράρα, από ό,τι φαίνεται. Τι λες ρε? Κάνει τηλεμεταφορά, παιδιά. Περίμενε, καθέστε διαφορετικός. Λοιπόν, πετάει ένα Boomerang. Και όπου πάει το Boomerang πάει και αυτός. Nice, δηλαδή τώρα να πετάξω αυτό εδώ. Τι λες ρε? Ωραία. Και... Δηλαδή πετάω το Boomerang, δεν ξέρω πού τους έρχεται ρε. Δες, το πετάω εκεί πίσω. Έχει όπλο, εντάξει, εννοείται έχει όπλο. Ανά τώρα το όπλο. Shotgun έχει ο τρελός. Όχι, μπορεί να τους χτυπάς και στον αέρα μετά. Οκ. Τσεκάρετε τεχνική. Το βαράς και στον αέρα. Μπαμ! Nice! Αλλά μπορείς πολύ εύκολα να πεθάνεις αν δεν προσέχεις που ρίχνεις τον boomerang σου. Κατανοητό. Τώρα Οκ, μπορείς να ρίξεις και να ξαναρίξεις τον αέρα για να πας τεράστια απόσταση. Θα το δοκιμάσω. Πόσο λάθος μπορεί να πάει αυτό. Και ξανά. Και ξανά. Οκ, κάνεις αυτό. Και τώρα ακόμα πιο μακριά. Έλα. Και μετά Speed Force. Τι κάνει ρε ο τύπος? Οκ, λέει τρώμε λίγο ζόρι λέει. Αλλά εντάξει δεν πειράζει. Προτιμώ το Deadshot παιδιά. Όμορφα και ωραία με το jetpack του. Και τώρα θα δούμε τη Harley. Μήπως δεν είδες τη Harley? Hey house, where'd you disappear to?
Για να δούμε. Εδώ οι περισσότερες κοπέλες θα σπάσουν, ρε φίλε, μόλις δουν τη Harley και όχι μόνο. με ποιον μιλάει? Τι είναι αυτό? Είναι σαν να παίζει με τον Τζόκερ. Οκ. Μάγκες, δες τι οπλάρα έχει. Είναι πολύ πιο γρήγορα από τους υπόλοιπους. Τα γραφικά είναι ωραία. Τα γραφικά είναι αρκετά ωραία. Γενικά ατμοσφαιρικά, ο ήχος. Οκ. Λοιπόν, έχουμε το swing. Ωραία, το οποίο έχει ένα τύπου ντρονάκι συγκεκριμένη. Μία φορά αυτό μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Wow. Περίμενε. Και μετά... Dive! Wow! Αυτό είναι Batman. Αυτό είναι Batman. Wow! Το παιχνίδι σου δίνει... Οπα! Κάτσε ρε μπρο! Σου δίνει λίγο auto aim, ας το πούμε έτσι. Βοηθάει λίγο για να στοχεύεις λίγο πιο εύκολα, δηλαδή από εδώ μετά λοκάρει. Και το έχω στο μεσαίο βαθμό δυσκολίας. Γενικά σαν game είχε γίνει πολλές φορές delay, οπότε το περίμενα σε άλλη στιγμή, οπότε χάρηκα που ήρθε τώρα, δεν είχαμε κάποιο καλό game να τρέχουμε αυτήν εδώ την περίοδο. Και πάμε ξανά από εδώ και μετά εκεί. Swing, release, wait for back drone. Και πάμε swing. Okay, αν κάνεις λίγο κολοτούμπα, μεγαλώνει έτσι το recovery, οπότε το game σε προκαλεί να παίζεις λίγο πιο τρελά, στο πούμε έτσι. Εντάξει, λίγο πιο ζόρικο, ίσως το πιο ζόρικο travel από όλους τους τρεις, αλλά έτσι ολοκληρώθηκε η ομάδα. Κράτησε περίπου 15 λεπτάκια το tutorial. Τι συμβαίνει, λέει. Ποιος θα μείνει για τον παιξίρος? Εγώ. Με ποιον θα ξεκινήσω? Έλα ρε φίλε. Όλοι μου άρεσαν, αλλά θέλω λίγο περισσότερο Harley Quinn. Δείχνει τα όπλα της. Recommended play style. Πετάς σε κριτικά, τρέχεις και... Το έχω. Νομίζω ότι ξεκινάει κανονικά τώρα το ξύλο. Το άλλο ήταν προετοιμασία. Τώρα θα αρχίσω να ανησυχώ δηλαδή. Έλα ρε φίλε, τι κάνουν αυτοί, γιατί την έχουν δει έτσι. Ωραία. Ξεκίνησε τρελά το όλο κομμάτι. Ρε, παλιό πράγμα. Μπορείς να κάνεις swing. Okay, με τον καιρό είμαι σίγουρος θα γίνω πολύ καλύτερος. Αυτός το πήρε το counter. Grips Conquered. Λέει να τους πυροβολήσεις στο πόδι, αρχίζουν να μαζεύουν ασπίδα και τότε λέει τους χτυπάς για να πάρεις ασπίδα. Okay. Κυροποβίδες, να πετάξω. Μπαμ! Το ίδιο και εδώ, σωραίος. Και... αυτό μου αρέσει το shield charge. Κυρομβίδα, να πετάξω. Okay, αυτό ήταν λίγο αποτελεσματικό. Έλα, το μάθα λίγο καλύτερα τώρα. Και μπαμ! Τώρα μάλιστα, ας δούμε Harley the Love Queen, λοιπόν. Να απολαύσουμε έτσι λίγο τις λεπτομέρειες αυτό εδώ το game. Γράψτε μου στις σχόλες ποιο χαρακτήρα θα επιλέγατε. Ποιος από τους τέσσερις είναι ο αγαπημένος σας. Αν και στην πορεία θα τσεκάρουμε εννοείται και τους υπόλοιπους. Σκεφτείτε τώρα όλο αυτό το σημείο θα μπορούσε να το περάσει με έναν διαφορετικό χαρακτήρα ο οποίος θα μιλούσε διαφορετικά, θα έχει διαφορετικό στυλ. Είναι ωραίο αυτό. Θα μου άρεσε να μου δίνανε και λίγο female εκτός του Joker. Πολύ ωραίο, έτσι, ο τρόπος που περπατάει. Οκ. Κανείς λέει, με λέει τσιράκι, λέει τώρα. Για να δούμε. Και αυτό είναι το κρυσφύγετο του Brainiac, το κεντρικό κρυσφύγετο του. Hey, Waller.
Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Η ασπίδα του Προμηθέα. Ναι, ρε, λογικά. Συγκεντρωθείτε, λέει. Κοίτα, θα πω ότι έχει πολύ έτσι μπλα μπλα, αλλά είναι ωραίο. Γιατί ο κάθε, όπως είπα, χαρακτήρας έχει το δικό του σημείο. Θα μου άρεσε να μιλάν λίγο λιγότερο για να, μπορώ να σας κάνω, ας πούμε, και μία μετάφραση. Αλλά δεν προλαβαίνω, ελπίζω να ξέρετε καλά ελληνικά. Όπα, ελληνικά λέω. Ωραία, αποκρούω και αποφεύγω. Ωραία. Ήρεμα! Χειροβομβίδα! Ένας καμός γίνεται! Ωπα ρε που πήγα! Ίσως θα πρέπει να πάω εκεί! Βάρα! Nice! Μίλη Scavenger, drop their seal, δεν έχουμε τώρα! Είμαστε όλοι εδώ η ομάδα! Πώς πρέπει να βγάλουμε από τη μέση! Πρέπει να πάω κάπου συγκεκριμένα! Ωπα ρε! Με έκανε κομμάτια ρε αυτός! Βοηθήστε ρε! Ωραία! Πάρ' το ρε αυτό το, ελικόπτερο από εδώ! Είστε ωραίοι! Πώς είναι ρε! Ένα λεπτό ακόμα υπομονή λέει! Ωραίο! Τι κάνεις! Όταν τρέχεις κάνεις πολύ ωραία το evasion. Shield harvest, μαζεύω λίγο ασπίδα. Αυτός εδώ θέλει ένα counter, πάρτε και μια κυροβομβίδα και σουριά. Ένα counter ακόμα, ωρε φίλε. Okay, είναι απολαυστικό. Όταν έβλεπα βίντεο νόμιζα ότι θα είναι κάπως δύσκολο να το χειριστείς και όλα αυτά. Okay, έχω προφανώς skills σοβαρά, αλλά δεν είναι και τόσο δύσκολο, είναι πιο πολύ ως απολαυστικό. Ωπα ρε. Πρέπει να φύγουμε. Αμάντα, πρέπει να φύγουμε! Let's get out of here. 800 μέτρα, easy. Ωραία. Για να δούμε. Προφανώς τώρα θα παίξει δυνατό κατσίν. Μήπως ήταν ένα όνειρο όλο αυτό που έγινε. Σίγουρα είναι ο πρόλογος του παιχνιδιού. 7 μέρες νωρίτερα. Το ξέρα ρε. Δεν γίνεται να μας έβαλε τόσο στα βαθιά με το καλημέρα. Trial by fire, what just happened λοιπόν. Τι συνέβη. Πρέπει να πάρουμε την ιστορία από την αρχή. Πάνε προς Arkham λοιπόν. Στρατός βέβαια χαμός. Arkham Asylum. Η πόλη του Batman, δεν είναι η Gotham, είναι το Arkham Asylum. Arkham City. My name is Amanda Waller. Έτσι κανονικά θα πρέπει να ξεκινάει. Είναι η director του Argus λοιπόν. Δεν έχεις ακούσει λοιπόν ποτέ για αυτήν την ομάδα. Αλλά εμείς έχουμε ακούσει για σένα. Δείχνει πως ξεκινάει. Αυτός λέει κάνει ο Deadshot. Εξηγεί σε όσους δεν ξέρουν την ιστορία ποιοι είναι οι Suicide Squad. Αν δεν έχεις δει την ταινία πρέπει να ξέρεις για τι συμβαίνει, ας πούμε. Έτσι λέει, έξω αυτά τα κελιά σας έχουν ξεχάσει όλοι λέει. Να τι λοιπόν. I could change that. Θα μπορούσα λέει, να το αλλάξω αυτό. I could be your way out. Χάρη σε μένα λέει, θα μπορούσατε να βγείτε λέει, από αυτό εδώ το μέρος. Η ευκαιρία σας να κάνετε κάτι καλό. Τι φάση λέει με τον Καρκάρια λέει αυτή. I would be happy to introduce myself. That won't be necessary, King Shark. This is a microbomb injector from our friends at Let's Corp.
Α, θα εξηγήσει για τη βόμβα. Ότι αν κάνουν κάτι λάθος και παραφερθούν, μπουμ, θα σκάσει ο εγκέφαλός τους. Χρειάζομαι, λέει, μόνο έναν από εσάς, λέει. Αυτή είναι η ιστορία. Αρέσει, τώρα ψήθηκα ξαναδώ την ταινία, το μαξί. Είναι τέσσερις, έτσι, ισοβίτες. Θέλει κιόλας. Έχει κινηματογραφικά στοιχεία. Makes sense Waller would want the world's deadliest assassin in her pocket. Πολύ κινηματογραφικά στοιχεία. Knowing Amanda Waller, it is nothing good. Ξέροντάς το, σίγουρα δεν μας θέλει για κάτι καλό, λέει, από τη δικιά μου εμπειρία. Και είναι η δικιά σου εμπειρία. Τι την κάνει αψάρι στο Arkham. Generalized anxiety, but I was. Έχω αγωνία, έχω anxiety, λέει. Bell Rev Penitentiary. All focus for one damn minute. Α, ο Deadshot είναι το κεφάλι. Είναι ξεκάθαρα, λέει, παγίδα. The prisoner's dilemma. What's the bloody dilemma? This prisoner wants out. Εγώ λέει θέλω να φύγω, λέει, οπωσδήποτε. I've been inside 5 freaking years. Είμαι μόνο 5 χρόνια, λέει. Can we please? Oh, so sorry, Deadshot. Are we interrupting your being strapped to a gurney? Πάρα πολύ, πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Σκεφτείτε τώρα να ράζετε στην τηλεόρασή σας και να το απολαμβάνετε σαν μια όμορφη ταινία. Είναι ακόμα αρχή, βέβαια, αλλά έχω χοκαριστεί. Okay, so we gonna do the murder each other thing or what? Because I'll be straight with you. I'd kill anyone to get out of here. Θα σκοτώνω οποιοδήποτε από εσάς για να βγω από εδώ. Nobody's killing anybody. If no one goes for the bomb, Waller comes back in here. See, she's not dealing with four screw-up psychos. Α, και καλά τους έδωσε την επιλογή και αυτοί λένε, okay, δεν ασχοληθούμε καν. Excellent. I have been quite skilled at. Βγήκε ο τύπος. Enjoy your nothing, idiots. Α, γιατί λέει ότι χρειάζομαι τουλάχιστον έναν από εσάς, οπότε. And more time learning how to pick locks. Because it looks like Captain Boomerang. Τελικά τι θα κάνετε. Καλά πήγε αυτό. Μουσική, ωραία vibes. Οκ, προβλέπω ότι θα έχει και μεγάλο κωμικό στοιχείο από ό,τι φαίνεται. Μη μου ρίξετε copyrights, please. Και ήρθε η Αμάντα. Από ό,τι φαίνεται δεν καταφέρατε, λέει. Welcome back. Ποιος κέρδισε, λέει. There are bombs in our heads. Κανένας, λέει, τώρα έχουμε βόμβες στο κεφάλι μας, λέει. We are all losers. Όλοι είμαστε αποτυχημένοι. Right. She played you all. Σας κοροϊδεψε. You played yourself. Εσείς, λέει, παίξατε τους εαυτούς σας. Καλώς ήρθατε, Task Force X. Και αυτή είναι μια σωστή εισαγωγή. Φάγαμε τρομερό hook από το gameplay που μας έδειξε τις δυνατότητες των παιχτών και τώρα μας πάει ξανά, βασικά, all the way στην αρχή. Tight space. Ανάσα, ήρεμα. Okay. Need a plan to deal with these crazy sons of... You're already awake, aren't you? Τι σκάντει. Και με αυτό το hook θα τελειώσω εδώ αυτό το επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι, κάντε εγγραφή για το επόμενο. Έχω ψηθεί full να κάνουμε σίγουρα και επόμενο part. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε κι άλλο. Και φυσικά τσεκάρετε αυτό το βίντεο για τη συνέχεια. Είμαι σίγουρος ότι θα το λατρέψετε, σας αρέσει. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.